Μετά όπες στη ταλαιπωρία. Τι κάναμε? Τα καταφέραμε. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο τούνελ το σφραγισμένο. Θα πάμε λίγο μέσα. Ναι, εντάξει, ήταν το φως της τέτοιας, ρε φίλε. Λένε ότι αυτό εδώ πέρα είναι το τούνελ, το οποίο... Wow. Πρέπει μαλάκα φύγει ένα σίδερο, φίλε, που μας σκοτώσει. Το οποίο το σφραγίσανε, ήταν τούνελ αμερικάνικης βάσης. Δεν ξέρω. Αλλά εμένα μου φαίνεται σαν να μην... Εδώ βουνό δεν... Ναι, βράχος είναι, ρε φίλε. Τι δεν ξέρω. Μήπως είναι άλλο. Αλλά γιατί παίζει. Τις παπαριές φεύγουν. Τι να φέξουν, εντάξει. Μέρα είναι. Όχι, δεν είναι αυτό. Μάλλον όχι, αλλά κάτι άλλο είναι αυτό. Δεν ξέρω. Δεν πειράζει. Πάμε και βλέπουμε. Πάμε ξανά έξω. Εντάξει, φεύγουνε, ρε. Βγαίνουμε από το τούνελ και οδεύουμε προς τη σπηλιά. Αυτό είναι το κλεισάκι. Πες να είναι αυτό το κλεισάκι. Μέσα. Πολύ όμορφα, πάρα πολύ ωραία. Ένας χώρος που μπορείς να έρθεις να ηρεμήσεις το Σαββατοκύριακο. Και αν δεις απέναντι θα δεις ότι είμαστε... Τι θα κάνουμε το πρώτο πράγμα πριν ξεκινήσουμε? Τσιγάρο. Θα βρούμε ένα πλάτωμα, μάλλον κάπου... Έξω από τη σπηλιά. Έξω από τη σπηλιά. Όχι έξω από τη σπηλιά. Κοίτα. Λοιπόν. Η σπηλιά... Αυτό εδώ πέρα τι είναι όμως? Για να δούμε αυτό. Να ξεκινήσουμε τώρα τις ερευνήσεις ή να κάνουμε ένα τσιγάρα και να ηρεμήσουμε και μετά? Ωραία, οπότε